Πότε γίνονται λειτουργίες? Λειτουργίες γίνονται κάθε μέρα. Εννοείς τις λειτουργίες ή εννοείς και άλλες προσευχές? Λοιπόν, έχουμε το πρωί, κάθε πρωί στις 7.30 με 9.30, 10 παρά. Και έχουμε και το απόγευμα στις 6 με 7. Εκτός από τον Δεκέμβριο και τον Ιανουάριο που έχουμε 5.30 με 6.30, που είναι πιο χειμώνας, άρα θα είναι λίγο πιο νωρίς ο εσπερινός. Μάλιστα. Η επόμενη ερώτηση. Ποιος είναι ο ρόλος σας εδώ στην εκκλησία? Λοιπόν, ο ρόλος εννοείς ο δικός μου προσωπικός? Λοιπόν, εγώ είμαι διάκονος. Ο διάκονος είναι ο πρώτος βαθμός της ιεροσύνης. Η Ορθόδοξη ιεροσύνη έχει 3 βαθμούς. Του διακόνου, του πρεσβυτέρου, του παπά δηλαδή, και του επισκόπου. Λοιπόν, εγώ είμαι ο αρχάριος που λένε, οπότε είμαι ο διάκονος. Είμαι δηλαδή, όπως και εσείς είστε στο δημοτικό γυμνάσιο, κάνετε τα πρώτα σας βήματα, έτσι και εγώ κάνω τα πρώτα βήματα μαζί με εσάς. Κάθε πότε έρχονται οι φτωχοί για τα συσίτια? Στον Άγιο δεν έχουμε συσίτιο, σε άλλες ενορίες έχουμε συσίτιο που υπάρχει καθημερινά συσίτιο. Πώς διατηρείται ο Άγιος? Εννοείς πώς διατηρείται εκεί μέσα? Αυτό είναι και το μεγάλο θαύμα του Αγίου. Γιατί ο Άγιος με τη ζωή του μας έδειξε τον τρόπο πώς μέσα από τη ζωή μας μπορούμε να νικήσουμε το θάνατο. Με άμεσο αποτέλεσμα να μείνουμε άφθαρτοι, όπως ο Άγιος μας. Δεν ξέρουμε πολλά πράγματα για αυτόν. Μπορείτε να μας πείτε μερικά? Λοιπόν, ο Άγιος δεν ήταν Κερκυραίος, αν και Κερκυραίοι όλα θέλουν να τα κάνουν δικά τους. Ο Άγιος δεν ήταν από την Κέρκυρα, ήταν από την Κύπρο. Και ήταν από ένα μέρος που λεγόταν Τριμηθούντα στην Κύπρο. Εκεί αρχικά ήταν παντρεμένος και είχε οικογένεια. Έτσι, και είχε και μία κόρη που λεγόταν Ειρήνη. Αλλά μετά έχασε δυστυχώς τη γυναίκα του και έτσι μπήκε στην εκκλησία και έγινε κληρικός και έγινε επίσκοπος της πόλεως, αν και δεν είχε σπουδάσει πολλά πράγματα. Όμως αυτό το πράγμα ήταν η αγνή του πίστη και η αφοσίωσή του στην εκκλησία ήταν αυτά τα οποία του έδωσαν αυτό το βαθμό. Λοιπόν, και επίσης έχουμε πολλές πληροφορίες για τη συμμετοχή του στις Οικουμενικές Συνόδους. Οι Οικουμενικές Σύνοδοι, ξέρετε? Λοιπόν, στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, δηλαδή στην πρώτη συγκέντρωση των επισκόπων της Εκκλησίας που έπρεπε να συζητήσουν για κάποια θέματα πίστεως, έκανε ένα μεγάλο θαύμα και μέσα από αυτό το θαύμα διαπίστωσε διαπίστωσε λοιπόν τα 3 πρόσωπα του Θεού, του Πατέρα, του Πατρός, του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Λοιπόν, και μετά γύρισε στην πατρίδα του, συνέχισε να δίνει την αγάπη του σε όλους, κάνοντας πολλά θαύματα. Δηλαδή έκανε πολλά θαύματα εδώ στην Κέρκυρα, γι' αυτό έγινε ο Άγιος μας? Όχι, στην Κέρκυρα ήρθε το λείψανο του Αγίου Σπυρίδωνα το 1457. Μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης. Γιατί ήταν στην Κωνσταντινούπολη και ήρθε εδώ στην Κέρκυρα για να διασωθεί από τους Τούρκους. Μια οικογένεια που λεγόταν Καλοχαιρέτη και μάλιστα γι' αυτό το λόγο υπάρχει και οδός Καλοχαιρέτη εδώ από κάτω που έφερε το λείψανο του Αγίου Σπυρίδωνα εδώ. Οι ξένοι έχουμε ακούσει ότι πηγαίνουν συνέχεια στην εκκλησία. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Οι ξένοι εννοείς στην Ευρώπη? Σε αυτή την εκκλησία, επειδή έχουμε δει πολλούς Ρώσους γι' αυτό. Μάλιστα. Γιατί οι Ρώσοι κάνουν πολλά χιλιόμετρα. Μα οι Ρώσοι έχουν ίδια πίστη με εμάς, οπότε τους Αγίους που τιμάνε οι Ρώσοι αδελφοί μας τιμάει και η δική μας εκκλησία. Έχουμε ακούσει ότι πιστεύουν πολύ στον Άγιο. Τον ευλαβούνται πολύ τον Άγιο. Βέβαια η αλήθεια είναι ότι οι Ρώσοι τον έχουν σε ιδιαίτερη εκτίμηση γιατί για τη δική τους παράδοση ο Άγιος Σπυρίδωνας είναι ο προστάτης των άλυτων οικονομικών υποθέσεων. Ξέρετε. Λοιπόν, οπότε έρχονται να τους ζητήσουν κυρίως έτσι να πάνε καλά οι δουλειές τους, οι επιχειρήσεις τους, αλλά κυρίως και τη βοήθειά του για άλλα προβλήματα της καθημερινότητάς. Πιστεύω πολύ σε αυτόν. Όπως και εμείς πιστεύουμε στον Άγιο Λουκά, τον επίσκοπο της Πιστεύουμε, έχουμε αγάπη, έτσι. Στον Άγιο Λουκά, επίσκοπο Κριμαίας, που είναι ένας Ρώσος Άγιος. Αλλά σε όλη την Ελλάδα υπάρχουν εκκλησίες αφιερωμένες στον Άγιο Λουκά, τον επίσκοπο της Κριμαίας. Σε βλέπω, τρώγεσαι. Μπορείτε να μας πείτε κάποια θαύματα ή κάποιους μύθους για τον Άγιο? Κάποια θαύματα? Ή κάποιους μύθους για τον Άγιο?
Μύθους για τον Άγιο δεν θα σου πω, μόνο αλήθειες μπορώ να σου πω. Λοιπόν, καταρχάς το μεγαλύτερο θαύμα του Αγίου εδώ στην Κέρκυρα είναι η σημασία που έχει για τους Κερκυραίους, πέρα από όλα αυτά τα θαύματα